Εδώ Alchris YOLO! Σήμερα θέλω να σας μιλήσω πρώτον ότι αλλάξαμε όνομα. Δεν είμαστε πια Alphys Σκατό TV, γιατί αυτό το όνομα, ξέρετε, πρώτον δεν είναι ωραίο για το YouTube και δεύτερον, πώς να το πω, σας θυμίζει εσάς τίποτα? Γράψτε μου στα comments. Και επίσης ένα άλλο μου έχετε γράψει να κάνουμε Ice Bucket Challenge όπως κάνουν όλοι. Λοιπόν, δείτε λίγο πώς συμπεριφέρονται μερικοί που θέλουν να κάνουν Ice Bucket Challenge, που λένε στους YouTubers να κάνουν Ice Bucket Challenge. Θα γίνουν παράδειγμα για σας. Πόρε φίλε, τι τέλειο κανάλι ο Alchris YOLO και δεν έχει ένα Ice Bucket Challenge. Ναι ρε φίλε, δίκιο έχεις. Για αυτούς μιλάω. Ότι θέλουν όλη την ώρα Ice Bucket Challenge. Εγώ δεν θα κάνω Ice Bucket Challenge. Καταλάβατε? Γεια σας. Γράψτε στα comments πώς ήταν αυτό το βίντεο.